Σαν εξομολόγος λοιπόν και πνευματικός, από αυτό το δεύτερο καταλάβατε ότι ποτέ δεν μας προσπάθησε να μας προσιλητήσει, να το πω έτσι, προς την μοναχική ζωή. Αντίθετα, όταν τελικώς αποφάσισα να το κάνω αυτό και πήγα και του το είπα, άρχισε να μου λέει όλες τις δυσκολίες, όλα τα προβλήματα, τι θα έχω να αντιμετωπίσω σε αυτή τη ζωή που αποφασίζω. Μάλιστα ήμασταν μια μεγάλη παρέα έτσι, με κοπέλες, οι οποίες πολλές είχαν πει ότι θα γίνουν μοναχές, αλλά τελικώς μία-μία πήγαινε, ας πούμε, προς τον έγκαμο βίο. Και εκεί τελευταία ήταν κοντά στην ηλικία μου και τελικώς αποφάσισε να πάει προς τον έγκαμο βίο. Και όταν εγώ εξομολογήθηκα και του είπα την απόφασή μου, μετά είχα προβληματιστεί τόσο πολύ που είπα, μα ο γέροντας τελικώς χάρηκε περισσότερο από την άλλη που θα γίνει, που θα παντρευτεί. Για να καταλάβετε ότι δεν μας άφησε πολύ ελεύθερες και μας άφηνε πολύ ελεύθερες να αποφασίσουμε και να κάνουμε αυτό που θα θέλαμε στη ζωή μας. Τώρα, σαν εξομολόγος και πνευματικός πλέον στη Μονή, καταρχήν να πω αυτό, ότι αναφέρθηκε στον γέροντα τον Γρηγόριο, τον Δεσπότη, τον Πλιαθό, που τον αγαπά πάρα πολύ, διότι τον χειροτώνησε. Και ο Σεβασμιότατος, ο Γρηγόριος, έλεγε για τους ιερείς του, παιδί μου, αυτός είναι για μπαλκόνι, για το μπαλκόνι, δηλαδή ιεροκήρυκας, καλός ιεροκήρυκας. Ο άλλος είναι για πένα, είναι πολύ καλός να γράφει. Στον Πολύκαρπο, παιδί μου, δώσ' του τραχυλάκι και άφησέ τον. Πραγματικά, θυμάμαι από μικρό παιδί, ατέλειωτες ώρες εξομολογούσε. Μεγάλη Εβδομάδα εξομολογούσε, Μεγάλη Πέμπτη μέχρι τις 1 η ώρα το βράδυ. Στη συνέχεια καθόταν να γράψει μία προσευχή που μέχρι σήμερα απευθύνει στον Κύριο μετά την αποκαθήλωση. Πήγαινε 2 η ώρα, 3 η ώρα, στις 6 ώρα το πρωί σηκωνόταν, άρχιζε πάλι την εξομολόγηση και πιο αργά, εντάξει. Άρχισε πάλι την εξομολόγηση στο ναό του Αγίου Δημητρίου, δηλαδή μέσα αρχίζανε να κάνουν τις ακολουθίες των μεγάλων ωρών της Μεγάλης Παρασκευής, στις ακολουθίες των μεγάλων ωρών ο γέροντας εξομολογούσε και μόλις άρχιζε ο Εσπερινός έβγαινε για να πάει να κάνει την αποκαθήλωση, να συνεχίσει την εξομολόγηση με ένα μικρό ίσως διάλειμμα το μεσημέρι, 1 ώρα μέχρι πάλι τα μεσάνυχτα της Μεγάλης Παρασκευής. Λοιπόν, απλώς, το ξέρω ότι δεν θέλετε να τα λέμε αυτά. Αυτά λέγονται για να δούμε ότι είναι γεννημένος για εξομολόγηση. Και σήμερα που είναι σε αυτή την ηλικία, έχουμε πολλούς πνευματικούς ανθρώπους οι οποίοι μας συστήνουν και αρχιερείς και λοιπά. Προστατέψτε τον, φυλάξτε τον, να μην κουράζετε πολύ στην εξομολόγηση. Από εσάς εξαρτάται, γιατί πρέπει να τον προσέχουμε, για να τον έχουμε που λένε. Όμως δεν το καταφέρουμε, διότι ποτέ δεν
μετράει την ώρα, θα πει πριν πάει για την εξομολόγηση, ξέρετε, θα είμαι πολύ σύντομος, δεν θα αργώ, 5 λεπτά στο δεύτερο και περνάει μισή ώρα και περνάνε 3/4. Και κάτι άλλο που πρέπει για να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην εξομολόγηση, όταν τελειώνει η εξομολόγηση τον χάνουμε. Φεύγει, πάει προς το κάτω, στον χώρο έτσι, του μοναστηριού, διότι καταλαβαίνουμε ότι το πρόβλημα του καθενός το έχει κάνει δικό του πρόβλημα. Υποφέρει πραγματικά στην εξομολόγηση, άρα εξομολόγοι μπορεί να είναι ίσως πολλοί, εξομολόγοι μπορεί να είναι πολλοί, αλλά ίσως δεν είναι πνευματικοί. Λοιπόν, ναι, εντάξει, θα πω και αυτό. Όχι, δεν λέω με την ευχή σας, δεν θα σας ακούσω. Που σας είπε κάποιος. Με την ευχή σας λοιπόν θα πω και αυτό, ότι λέγονται κάποια πράγματα στην εξομολόγηση, που μετά μας τα μεταφέρουν, μας λένε. Ξέρετε ότι ο γέροντας μας είπε αυτό το πράγμα και τέλος πάντων δεν θέλουμε να πούμε τι είναι, όπως μου είπε πριν από λίγο η Φίβη, ότι για κάποιο ο γέροντας έχει το προορατικό. Λοιπόν, δεν θέλουμε να το πούμε αυτό, όχι. Απλώς παίρνουνε πολύ και λένε θέλουμε να έρθουμε στο γέροντα, διότι τελειώνουμε. Θέλουμε να έρθουμε στο γέροντα διότι ξέρουμε ότι έχει κάποιο χάρισμα. Μια φορά έτυχε λοιπόν να είναι και ο ίδιος στο τηλέφωνο, του λέει εκείνη θέλω να έρθω από τη Λάρισα. Γιατί παιδί μου δεν υπάρχουν στη Λάρισα πνευματικοί? Γιατί θα έρθεις εδώ? Μα έχω μάθει ότι ότι ο πνευματικός που είναι εκεί έχει κάποιο χάρισμα. Ψέματα σας είπανε, δεν υπάρχει τέτοιος πνευματικός εδώ. Λοιπόν, να με συγχωρέσει και να κάνω την προσευχή γιατί θα με μαλώσει πολύ τώρα για αυτά που είπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, για το μοναστήρι να μην πω, απλώς επειδή ο γέροντας θα σας δώσει σε όλους μία ευλογία της εικόνας μας, της θαυματουργής εικόνας μας, της Αγίας Άμνης που υπάρχει στη μονή μας. Είναι μία εικόνα που είναι από τη Σμύρνη, από την Μικρά Ασία. Η κυρία που την χάρισε είχε έρθει έτσι με κάποιο πούλμαν επίσκεψη, της άρεσε το μοναστήρι, κατά καιρούς ερχόταν και όταν κάναμε τα εγγένεια του ναού μας, είναι διόροφος ο ναός και έχουμε ετοιμάσει τον κάτω όροφο, αφιερωμένο στον Τίμιο Πρόδρομο, και κάναμε τα εγγένεια του ναού. Όταν βγήκε έξω, είπε στον άντρα της, εδώ έρχεται τόσος κόσμος και λειτουργείται. Δεν πρέπει να φέρουμε αυτή την εικόνα που την έχουμε στο σπίτι μας και είναι φυλακισμένη. Γιατί να την κρατάμε στο σπίτι μας φυλακισμένη και να μην την φέρουμε εδώ και η εικόνα να λειτουργείται και να δίνει τη βοήθειά της στον κόσμο. Πράγματι, κάναμε τέλος Οκτωβρίου τα εγγένεια του ναού και στις αρχές του Δεκέμβρη μας ήρθε η εικόνα, δηλαδή στις 9 Δεκεμβρίου της Αγίας Άνοιας τη γιορτάσαμε. Είναι μια εικόνα, μια σπάνια ίσως απεικόνηση, δεν κρατάει η Αγία Άννα στην αγκαλιά της την Παναγία, είναι μικρούλα, παιδούλα δίπλα της. Είναι λοιπόν μια εικόνα που την πήρα, αυτή που την διέσωσε, την πήρε μέσα από τη φωτιά
από τον ναό της Αγίας Φωτεινής, το Μητροπολιτικό Ναό της Σμύρνης, την Αγία Φωτεινή. Όταν γινόταν η καταστροφή, είχαν βγάλει τις εικόνες έξω, τις καίγανε, πέρασε εκείνη. Είχε και έναν υπηρέτη Τούρκο μάλιστα, του λέει πήγαινε σε παρακαλώ, φέρε μου μία εικόνα, όποια μπορέσεις, γιατί και είναι τις εικόνες μας και είναι την κληρονομιά μας, θα μας κάψει ο Θεός. Και επιστρέφει αυτός με αυτή την εικόνα. Όταν την είδε ότι ήταν η εικόνα που είχε χαρίσει η μητέρα της στην Αγία Φωτεινή, γιατί η Αγία της είχε χαρίσει το πρώτο της παιδί. Αυτή την εικόνα την είχε ο τελευταίος επίσκοπος της Σμύρνης, ο Χρυσόστομος, ο μάρτης αυτός επίσκοπος, και οδηγούσε εκεί τα άτεκνα ζευγάρια. Και μετά από παράκληση που γινόταν στην εικόνα και προσευχή, τα ζευγάρια τεκνοποιούσαν. Μας είπαν λοιπόν η οικογένεια αυτή, η οικογένεια Μαϊστράκη, που χάρισε την εικόνα αυτή, μας είπε το ιστορικό, σιγά σιγά άρχισε να γίνεται γνωστή η ύπαρξη αυτής της εικόνας. Σήμερα έχουμε γραμμένα πάνω από 2.000 ζευγάρια, τα οποία μνημονεύονται σε κάθε θεία λειτουργία. Και βέβαια πολλά από αυτά έχουν τεκνοποιήσει, κάνει πάρα πολλά θαύματα. Θαύματα σε κοπέλες που οι γιατροί τους το είχαν αποκλείσει, ότι θα κάνουν παιδάκι. Και άλλα πάρα πολλά θαύματα. Αυτή λοιπόν την εικόνα θα σας δώσει ο Γέροντας από τη μονή μας για ευλογία και όποτε μπορέσετε θα χαρούμε να έρθετε και στη μονή μας. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε την αδελφή αυτή για αυτά τα όμορφα που μας είπε και την πολύτιμη εμπειρία της. Θα ήθελα 2-3 ερωτήσεις, μην κουράσουμε και άλλο το Γέροντα, έχει και δρόμο μέχρι να πιστέψει. 2-3 ερωτήσεις παρακαλώ, πολύ σύντομα. Όποιος θέλει, πάνω σε αυτά που ακούσαμε, στο μυστήριο της εξομολογήσεως γενικότερα. Αν υπάρχουν. Ορίστε, δυνατά παρακαλώ. Αν δεν υπάρχει μετάνοια, τι γίνεται στην εξομολόγηση? Στα συστατικά λόγια του μυστηρίου ενθυμίστε ότι μετά την Ανάσταση ο Κύριος εμφανίστηκε στους μαθητάς του και τους είπε: εν ευχήσισε στο πρόσωπο αυτών και τους μετέδωσε το Άγιο Πνεύμα, το Πνεύμα Άγιο, και τους είπε: αν κοινών αφήνετε τα αμαρτίας αφήνετε αυτής, αν κοινών κρατείτε και κράτετε. Αντιλαμβάνεται ο πνευματικός με τη χάρη που έχει, με την προσευχή που έχει κάνει προηγουμένως πριν καθίσει στην καρέκλα του εκεί για να εξομολογήσει, και καταλαβαίνει ακριβώς πότε υπάρχει μετάνοια και πότε δεν υπάρχει. Παραδείγματος χάρη, έρχεται μια νέα γυναίκα και εξομολογείται, αλλά εξομολογείται για την πεθερά της. Δεν εξομολογείται για τον εαυτό της. Της λέω λοιπόν, φώναξε την πεθερά σου να της διαβάσω την ευχή. Εκεί καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει μετάνοια, τι μετάνοια υπάρχει. Μετάνοια σημαίνει αυτό που αναφέρατε τα δύο παραδείγματα, ότι συγκλονισμός εσωτερικός και απόφαση μετανοώ, αλλάζω μυαλό πρώτα. Αλλάζω σκέψη. Απόφαση για μια αλλαγή στη ζωή μου. Και πράγματι έχουμε τέτοιες μεταστροφές που είναι το μεγαλύτερο θαύμα που εκτελείται μέσα στην Εκκλησία μας. Να βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος προηγουμένως δεν έχει καμία σχέση, όχι σχέση, αλλά να είναι υβριστής, να είναι άνθρωπος, ας πούμε, χυδαίος θα λέγαμε. Και κάποια στιγμή να τον βλέπεις να γυρίζει στον Θεό μετανιωμένος και να αλλάζει τελείως ζωή. Δηλαδή και να λες, μα και ο ίδιος να λέει, πώς έγινε αυτός ο εαυτό μου, όπως
στο Σεμέτα. Πώς έγινε αυτό? Και οι άλλοι που το βλέπουν λένε τι γίνεται, πώς έγινε αυτό? Αυτός, ναι, αυτός. Έτσι αλλοιώνει ο Θεός, ναι. Στους ανθρώπους οι οποίοι μετανοούν πραγματικά και τους φέρνει κοντά του για να τους σώσει. Άλλωστε, τους αμαρτωλούς για να σώσει. Είδατε, εκεί τι λέει ότι εσύ είσαι, λέει, Κύριε, ο αγαπών τους δικαίους και ελαιών τους αμαρτωλούς. Ο αγαπών τους δικαίους. Δεν έχει, η δίκη είναι άξιοι της αγάπης του Θεού. Ενώ η αμαρτωλή δεν είναι άξιοι της αγάπης του Θεού. Γι' αυτό και ζητάνε το έλεος. Έλεος σημαίνει αγάπησέ με παρά την αναξιότητά μου. Δεν αξίζω της αγάπης σου, αλλά σε παρακαλώ να με αγαπήσεις. Αυτό λέει έλεος. Είναι ο αγαπών τους δικαίους και ελαιών τους αμαρτωλούς. Η μετάνοια λοιπόν γίνεται στο τι, καταλαβαίνει κανείς πότε ο άνθρωπος μετανοεί. Βέβαια, μπορεί να το καταλάβει. Ξέρεις, αυτό που σου είπα πρέπει να το εφαρμόσεις. Κάτι που ήταν πολύ, αλλά επειδή οι γυναίκες έχουν και κάποιες συνήθειες, κυρίως τώρα δεν θέλουν πολύ να μεγαλώνουν, θέλουν να κάνουν και νέες, ναι, και αλλάζουν το χρώμα του μαλλιού τους, βάζουν τα μαλλιά τους, τέλος πάντων, ναι. Βάζουν τα μαλλιά τους, ναι. Λέω λοιπόν, κοίταξε, δεν πρέπει να υπάρχει μια ασθένεια, μια τέτοια, δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, αλλά να είναι όπως είναι, όπως θα φτιάξει ο Θεός. Δηλαδή, τι πάνε να διορθώσει την εικόνα του Θεού. Τώρα τους πας στις δυνάμεις του Θεός. Δηλαδή, ή και τα άλλα που γίνονται στο πρόσωπο, ξέρω εγώ, βάζουν τα... ούτε μάθες. Λέει, επειδή όμως δεν της άρεσε, μου λέει, κοιτάξτε, με την ευχή σας δεν θα σας ακούσω. Άλλος. Λέγεται. Μετάνοια, ταπείνωση, αυταπάρνηση. Μήπως αποκτώνται άραγε με το να μην ταυτιζόμεθα με τον επιφανειακό, ψεύτικο εαυτούλη μας. Και δεύτερον, να συνειδητοποιήσουμε πως ό,τι κακό πρόβλημα έχουμε, συμβαίνει, έχουμε ή μας δίνουν οι άλλοι. Μήπως συμβαίνει στον επιφανειακό, ψεύτικο εαυτούλη μας και όχι σε εμάς. Αν πραγματικά υπάρχει μετάνοια, είναι πραγματική μετάνοια και θα τη δει κανείς στη ζωή του ανθρώπου. Αυτό που λέμε ότι μετανόησε. Και αν η ζωή του δεν έχει αλλάξει, σημαίνει ότι δεν έχει μετανοήσει. Σημαίνει ότι δεν έχει ταπεινωθεί. Σημαίνει ότι δεν πήρε αποφασή να κάνει αυτό που ο Θεός λέει. Αλλά εξακολουθεί να εφαρμόζει το δικό του θέλημα στη ζωή του. Και ξέρετε, 3 εντολές καλούμεθα και οι κοσμικοί εσείς και εμείς οι μοναχοί να εφαρμόσουμε στη ζωή μας. Γιατί και η οικογένειά σας και η οικογένειά σας είναι ένα κοινόβιο, δηλαδή μια μικρή μονή, ένα κοινοβιακό, εφαρμόζεται ένα κοινοβιακό σύστημα και στην οικογένεια. Ο πατέρας είναι ο αρχηγός, είναι ο ηγούμενος
και όλοι οι άλλοι, η μητέρα επίσης συνηγουμένη, ναι, και τα παιδιά υποτακτικοί. Εμείς εκεί πρέπει να εφαρμοστούν, οπωσδήποτε πρέπει να εφαρμοστούν αυτές οι τρεις εντολές. Ποιες είναι αυτές? Η πρώτη είναι η ακτιμοσύνη, όπως έχει και ο μοναχός. Ο μοναχός δεν έχει κτήματα, δεν έχει ιδιοκτησία, δεν έχει πορτοφόλι δικό του. Δεν έχει πορτοφόλι δικό του. Ό,τι ανάγκες έχει, σε πληρώνει το μοναστήρι. Παπούτσα του παίρνει το μοναστήρι, ρούχα επίσης το μοναστήρι. Αυτός τίποτα δεν είναι δικό του. Δεν έχει χρήματα. Δεν βλέπει πολύ. Λοιπόν, το δεύτερο είναι η παρθενία, η αγνότητα. Και μέσα στο γάμο πρέπει να υπάρχει σοφροσύνη. Και μέσα στο γάμο πρέπει να υπάρχει σοφροσύνη, να υπάρχει αγνότητα. Να γίνεται αυτό που ο Θεός έχει πει. Και όχι αυτά που λέει ο διάβολος. Γιατί λέει και ο διάβολος τώρα και στους εγγάμους. Λοιπόν, ούτε μπορεί να απαλλαγεί κάποιος και να τον αμυστεύσουμε. Ξέρετε, εντάξει, αυτή είναι η γυναίκα μου, αυτή είναι άντρας μου, κάνω τι θέλω. Δεν κάνεις, δεν μπορείς να κάνεις τι θέλεις. Το τρίτο είναι η υπακοή. Τον αγώνα βέβαια της παρθενίας και της αγνότητας τον ασκεί και η μοναχή και ο μοναχός. Κάνει αγώνα πράγματι γιατί είναι δύσκολος, ναι. Πρέπει να περιοριστεί πλέον μόνο στη σκέψη το κακό αυτό, ναι, και να απολυθεί και από τη σκέψη. Διότι εάν μένεις αγνός, πιεζόμενος, ναι, και αυτό παθαίνεις και ψυχοκλονισμό. Λοιπόν, πρέπει ελευθέρος, με πολύ καλή διάθεση, με όρεξη και με ενθουσιασμό, να πεις όχι, εντάξει, θα πατήσω τον εαυτό μου, θα πατήσω το άλλο κάτω, τον εγωισμό μου. Γιατί ο εγωισμός είναι από εκεί ξεκινάνε όλα τα σήμερα. Λοιπόν, και το τρίτο είναι η υπακοή. Ποιο είναι το πρόβλημα των γονιών σήμερα? Το πρόβλημα των γονιών είναι ότι τα παιδιά τους δεν ξαφνούν. Αλλά δεν ήταν και εκείνοι που έπρεπε να είναι σαν γονείς. Και γι' αυτό έφτασαν τα παιδιά να μην ακούνε. Μα όταν ήταν μικρά τα πήγαινα στην εκκλησία, με ακούγανε. Τώρα δεν μπορώ να. Εντάξει, αν το έκανες αυτό, ο Θεός θα το υπολογίσει. Και τώρα μεγάλωσαν και οπωσδήποτε μπήκαμε στην κοινωνία και παρασύρθηκαν. Λένε πολλοί ότι μια μητέρα που λέει στα παιδιά της την ώρα, στο 12 η ώρα που σηκώθηκε ο γιος της να πάει να γλεντήσει τη νύχτα. Λέει παιδάκι με αυτή την ώρα, οι άνθρωποι κοιμώνται και θα ξυπνάνε το πρωί να πάνε στη δουλειά τους. Δεν φεύγουν από το σπίτι τους και να γυρνάνε το πρωί. Λοιπόν, πήγα κάξω ρε μάνα, λέει αυτό, πήγα κάξω. Έλα εδώ να στην πόρτα, έλα εδώ να δεις. Κοιτάξτε τι γίνεται. Εκατοντάδες παιδιά έξω. Δηλαδή, παιδί μου, του λέει η μάνα η σωστή, όλα αυτά τα παιδιά, ναι, πηγαίνουν να γλεντήσουν. Και να γλεντήσουν με ποιο τρόπο? Με το να κρατάνε ένα τσιγάρο στο ένα χέρι, ένα ποτήρι με ουίσκι ή με αυτά τα ποτά που δίνουν στα κέντρα αυτά, ναι, και να χορεύουν γύρω πάνω σε μια πίστα. Αυτή είναι η διασκέδαση μέχρι το πρωί, ξέρω, μέχρι τις 4 η ώρα τελειώνει η διασκέδαση. Λοιπόν, αυτό το λες εσύ τώρα διασκέδαση ή λες ότι πάνε σωστά αυτά τα παιδιά? Εσύ δεν έχεις μυαλό να σκεφτείς. Πώς πάνε οι στραβοί στον Άδειο? Τους δένουν τα μάτια και ακουμπάει ένας πίσω στην πλάτη του άλλου και όπου πάει ο πρώτος πάνε και οι υπόλοιποι. Έτσι να το κάνουμε. Δεν έχουμε μυαλό. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε ποιο είναι το σωστό και πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε.